Θόδωρος Μανιατάκος. Σήμερα θα σας δείξω στη δουλειά μας τι χρειάζεται για να κάνουμε μετατροπή σε ένα ρεζερβουάρ, αφαιρώντας την παγιωμένη τάπα, βάζοντας βιδωτή, γιατί είναι καλύτερη και σε ομορφιά και δεν έχουμε απώλειες στα καύσιμα στον δρόμο. Θα χρησιμοποιήσουμε πλάσμα κοπής και θα δείτε πώς δουλεύει. Όπως βλέπετε, το εξάρτημα βγήκε και στη θέση του πλέον μπορούμε να κολλήσουμε αυτό εδώ. Αυτά για σήμερα.